σου κι εσύ. Πίσω και από το μηχανάκι μακριά. Ο εργάτης σου είναι μαπλωμένος. Ναι. Κώστα, εντάξει. Εσύ του πήγα το Περιμένει να κρυώσει λίγο. Κόντευες να το πιάσεις ρε, σε είδα. Το πιάσα ρε και έφυγε ρε το γαμίδι. Έφυγε. Όχι έτσι. Αυτό και δεν πάω να το σπάσουμε. Τιμόνι λίγο. Πάει από εκεί το τιμόνι. Καλά πάει. Έλα. Πάρε προς τα εκεί. Προσέξτε, μην κάνετε κοντά. Θα μην βγεις στο δέντρο, Για το δέντρο από εκεί πάω. Θα στρίψω εγώ. Ωραία. Περίμενε. Έλα. Κι άλλο, ναι. Περίμενε. Τώρα δώσε. Τιμόνι τέλος. Έσπασε ο λαιμό. Να ρε και μετά από 50 τούμπες δεν παθαίνουν τίποτα. Αν ξετσαλακώσω αυτό είναι οκ. Εγώ δεν μπορώ να ανέβω. Ευτυχώς που δεν έπαθε τίποτα. Εδώ το κάνεις time out, Ναι, μα αφήσω τον κορμό. Θα αφαιρέσουμε έναν ημάτα. Πάμε. Ευτυχώς που δεν έπαθε τίποτα. Δεν έπαθε τίποτα, μην νομίζεις. Μόνο το τιμόνι έσπασε. Άντε θα γεμίσει στο YouTube πάλι σήμερα. Κώστα κατέβα κατόβρες λίγο το τέτοιο ρε, το τιμόνι. Τη χούφτα. Χούφτα επάνω είναι. 2 μέτρα ακόμα. Πάνω είναι. Κάπου εδώ πρέπει να είναι. Ωραία, εδώ παρκέρνουμε και αλλάζουμε. Παρκέρνουμε, όπα. Έλα. Περίμενε μάλλον, έλα, δώσε λίγο πάνω. Ένα μέτρο. Γαμώ το στράβος εδώ πέρα ρε. Τέλος. Παρκέρνουμε, τα κάρετε. Τώρα, τα κάρετε. Βαδούρι μου να βρούμε στο δέντρο. Μια τρίτσα δέντρο, στο λάστιχο. Εκεί, άσε. 2 πάλι, κι άλλο. Κοίτα λίγο. 1, 2, 3. Οκ, έλα πίσω. Κόψε το τιμόνι. Έτσι πως είναι, έλα. Πίσω ρε, πίσω, εντάξει, τελείωσε. Λύστο από εκεί να το βάλουμε πιο κάτω το σειρματόσκηνο.